Αυτό το υλικό είναι στρώμα κοκοφίνικα και το βρίσκουμε στα μαγαζιά που φτιάχνουν στρώματα. Είναι σχεδόν ίδιο, για να μην πω ίδιο υλικό, με την τζόχα που βάζουμε στις φωλιές των μπουλιών. Αυτό εδώ πέρα, στα καναρίνια. Τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε τσάμπα στην ουσία τσόχες για τα καναρίνια μας. Θα κόψουμε το ύφασμα που βλέπουμε κάτω στο μέγεθος της τσόχας εδώ, έτσι σε τετράγωνα όσο εδώ, να είναι όσο είναι η τσόχα, και στη συνέχεια με ένα ψαλίδι θα το κόψουμε στο σχήμα της τσόχας μας. Το γυρνάμε ανάποδα που έχει ένα άσπρο ύφασμα, σαν νάιλον. Τοποθετούμε από πάνω την τζόχα που έχουμε, την τζόχα την έτοιμη, και σημαδεύουμε τις γωνίες. Λοιπόν, τώρα κόβουμε αυτές τις γωνίες ώστε να μπορεί να τσακίσει το ύφασμα μέσα στη φωλιά και να κάτσει ομοιόμορφα, χωρίς να μας κάνει ζάρες μέσα στη φωλιά. Τα φύλλα κοκοφίνικα θα ζητήσουμε ρετάλια από τα μαγαζιά με τα στρώματα, θα μας τα δώσουν δωρεάν. Είναι απαλλαγμένα από ακάρεα γιατί είναι καινούρια, χρησιμοποιητά, οπότε δεν διατρέχουμε κανένα απολύτως κίνδυνο. Και έχουμε μια πανομοιότυπη τσόχα, το ίδιο ακριβώς. Και στην πράξη ακριβώς σαν μία αγοραστή. Δεν ξεχνάμε ποτέ να ράψουμε την τσόχα, τον πάτο της τσόχας με τη φωλιά, για να μην μπορούν να την τραβήξουν τα καναρίνια.